Λοιπόν, ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Τώρα θα πάμε να ξεκλειδώσουμε την τάρα. Έχουμε παίξει λίγο, έχω μαζέψει και αυτά. Και 3, 2, 1 και πήραμε την τάρα. Βεβαίως έχω και pack opening, να μην το ξεχνάμε αυτό. Και τώρα ένα super rare. Θα διαλέξω τον Dynamite. Οπότε το pack opening τώρα έχω 7 τέτοια. Πάμε. Δίνει rare. Οκ, εντάξει. Τώρα super rare. Μια χαρά. Epic. Super rare. Λοιπόν, 3, 2, μάτι, στόμα, αριστερό μάτι, δεξί μάτι, epic, μια χαρά. 100. Στην τάρα θα πάνε αυτά, λογικά, υποτίθεται. Epic, μια χαρά. Epic, μια χαρά για σας. Στον 8-bit, ωραίο. Τώρα πάμε εδώ. Κάνουμε select. Την πάμε εδώ. Και την αναβαθμίζουμε με όλα μας τα λεφτά. Και την πάμε power 5. Τώρα θα παίξουμε λίγο knockout με την τάρα. Πάμε. Εντάξει, καλή αντίπαλη. Κοίτα, καλή αντίπαλη. Dead. Πώς δεν πέθανε εκεί. Κολλάω λίγο, δεν πειράζει. Πάμε, τάρα είναι καλύτερα. Το pink. Τον άδειασα ρε φύλακι. Και μου το έκλεψε επειδή ήταν μπάγκ. Στάξ λέει. Κάνω έγινε. Πάμε πάλι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα κλείσει όταν πάω power 4, όχι power, τέτοιο, το rank 4 ή 5 στην τάρα. I'm so gonna win everything. Εύκολο. Το pink λίγο κλασικά είναι, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Μας ήξερε. Εντάξει, μην το... Έπρεπε να το κάνω πιο νωρίς αυτό ρε φίλο, αλλά δεν πειράζει. Δεύτερη φορά στα play. Και rank 3 η τάρα. Μια χαρά. Η rank 5 ή 6 θα την πάω τελικά. Αφού είναι και το εύκολο. Είναι λίγο κακό αυτό που έχει γίνει.
Γιατί άλλοι έχουν πάρα πολύ ζωή. Αχαμ. Nice. Είναι και κομπλεξικό ρε. Άντε πια. Κομπλεξικός μου πήρε εκεί το εκεί. Αν είναι δυνατόν τώρα. Πια. Όταν θα την πάω rank 6 κλείνει το βίντεο ή μπορεί και όχι, δεν ξέρω. Θα το δείτε εσείς. Άμα πάει τόσο καλά θα παίξω λίγο ακόμα. Dynamic Toxic. Πόνες άσχημο. Η Τάρα είναι καλύτερη. Θα την μαξάρω ρε φίλε. 5. Τώρα που βλέπω ότι πάει τόσο καλά θα παίξω κι άλλα. Θα παίξω, άντε, επειδή μεγάλος. Τι skins. Έχει ένα εδώ. Πώς ήθελε, χ. Θα το πάρω skin. Το επόμενο part θα είναι μετά το καινούργιο skin, ok. Τάρα κι αυτή. Οκ, εντάξει, την έχω. Ρε φίλε, εκεί αυτός ο Ντάλι που ξεφεύγει. Μπρο. Ο Βαρύλος. Κάτσε καλά. Απλά τα παράτησε εκεί, δεν είχε νόημα για τη ζωή της πλέον. Δηλαδή άντε. Θα παίξω για λίγο πάλι, θα παίξω πάλι. Μέχρι να πάει 17 λεπτά το βίντεο θα παίζω. Δύσκολη αντίπαλη. I'm so gonna win everything. Με έφαγε η Τζάκι. Το κάρμα όμως. Το κάρμα. Απλά τα παιδιά ας διαγράψω το Brawl Stars, δεν χρειάζεται να παίζουν πλέον, εντάξει δηλαδή. Πατάω μια play game. Να δούμε αν θα πατήσει red ή όχι. Μόνος μπήκα. Όχι Μέρκ, όχι. Ρε φίλε.
λίγο συγκεντρώθηκα εκεί γιατί με πίεζε πάρα πολύ η Μέργη εκεί, αλλά τι να κάνει αυτή, καημένη. Πάει. Μέσα δεν είναι και τι! Δεν έφαγε την έκρηξη. Όχι ρε φίλε. Ήταν τόσο καλό. Μου τον έκλεψε. Το χαζό ρε φίλε. Άντε πάω play game. Εντάξει, έχω λίγο ακόμα περιθώριο να παίξω. Πανεύκολο. Πανεύκολο. Σε 52. Α, λοιπόν, πάμε ακόμα ένα. Τι λέτε να δεις. Ωραία. 50 κάνεις. Κάνω update ακόμα ένα την τάρα, ναι. Για κάνω ακόμα ένα update. Να σκάει τώρα το damage. Κάνω spectator εκεί. Όχι! Όχι, μην τον νικήσει τώρα αυτός. Όχι ρε φίλε. Έλα ρε μα. Μην τον νικήσει έτσι ο Edbit. Όχι. Ναι, Λίτα. Όχι. Το κλάτσαρε. Λοιπόν τώρα σταματάω τα αστεία γιατί έχω νευριάσει. Τώρα. Είναι θεός. Είναι θεός αυτός που το έκανε, αλήθεια. Είναι θεός. Μέσος από του χάλου τα δόντια. Πάει. Με πήγα εκεί, αλλά εντάξει, το νικήσαμε. Το έπαιξε λίγο επιθετικά. Αλλά μια χαρά. Λοιπόν, σήμερα 10, με το που την πήγα 10. Αυτές είναι τις βλακίες που έλεγα. Τώρα τόσο εύκολο 10. Τώρα που έχω ανεβεί κιόλας μια χαρά. Και σε άλλο βίντεο μπορεί να τη δείτε και 15-16. Σκάει το damage της ζωής του. Τι! Δεν έσκασα τον damage, δεν την πήρα kill. Έχετε πει, κλάιν. Εμάκ. 911. What's your emergency? 911. Πόσο πήγα? Άντε. Πάμε ακόμα ένα. Έχεις θέλω. Το έχω.
Όπα. Εκεί που έπρεπε να συγκεντρωθώ σε ώρα που δεν μιλάω καμιά φορά, αλλά συγκεντρώνομαι γιατί εκεί πήγαμε να χάσουμε. Και δεν θα το ήθελα καθόλου. Έλα. Ναι. Την ανέβασα 10 την τάρα. 10 η τάρα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και ευχαριστώ για το support.